θα πας να κάνεις. Άσε ρε κότα που θα πας να κάνεις. Δεν παίζει, δεν υπάρχει περίπτωση. Ελάτε. Αυτά τα δύο. Άσε ρε τώρα. Ναι, σε πιστέψαμε. Αφού σε κοτούλα ρε, αφού σε κοτούλα. Ρώτα και τη Νίκη. Νίκη, λέει να κάνει bungee jumping. Άσε ρε τώρα. Έλα ρε τώρα σε τα... περίμενε ρε. Γιώργο, το κάνει δεν το κάνει. Το κάνει δεν το κάνει. Βλέπεις. Έλα ρε τώρα, σε πιστέψαμε. Άσε μας ρε. Σακουλίτσα. Εμένα να μ' αφήσετε ήσυχο. Όχι, θα κάνω εγώ τις δικές σας τις βλακίες. Άσε ρε τώρα, άσε ρε. Ναι, λέει, θα πάνε όλοι μαζί. Κάρτα μετρητά. Νίκη, θα κάνεις κι εσύ. Τι λες ρε, δεν παίζει. Περάσε την κάρτα. Δεν παίζει ρε. Εντάξει όμως, αυτή το λέει ρε ότι φοβάται. Αυτή το λέει, μην μιλάς. Θέλετε να πω ακόμα. Επόμενος, περάστε. Ναι.